Κυρίες και κύριοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στο νέο επεισόδιο των Escapers. Στα προηγούμενα επεισόδια επισκεφθήκαμε το κέντρο της Αράχοβας, κάνοντας στάση στο φημισμένο ρολόι, αλλά και την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου. Δείξαμε το φοβερό ξενοδοχείο που μέναμε στους Δελφούς και φυσικά περιηγηθήκαμε στο Λαογραφικό Μουσείο της Αράχοβας. Στο Γαλαξίδι κάναμε βόλτα με τη βάρκα και επισκεφθήκαμε τα νησάκια που βρίσκονται δίπλα από το Γαλαξίδι, ενώ στην Άμφισσα πήγαμε στο παραδοσιακό καφενείο όπου πραγματοποιούνται και θεατρικές παραστάσεις. Τέλος, πήγαμε στην περιοχή της Χάρμενας και είδαμε από κοντά το μοναδικό και το τελευταίο βυρσοντιψίο που υπάρχει μέχρι και σήμερα στην περιοχή, ενώ κάναμε και μία στάση στον Κουδουνοποιό που και εκείνος μας έδειξε την παράδοση που πάει από γενιά σε γενιά. Είστε έτοιμοι για τη συνέχεια? Να είμαστε και στο δωμάτιο. Κοίτα τι ωραία που είναι. Παιδιά, έρχομαστε εδώ στην βίλα, έχουμε νοικιάσει τη βίλα αυτή. Είναι φανταστική, έχει θέα βουνό και θάλασσα και εδώ. Ναι. Τώρα θα σας τη δείξουμε. Και θα τη δείτε. Ένα μέρος βέβαια, έτσι. Ναι, εδώ που θα μείνουμε απόψε είναι, παιδιά, καταπληκτικά μέσα στα έλατα, λες και είμαστε στην Ελβετία. Δέστε, παιδιά, έλατα εδώ. Δέστε. Για πες μας, Αντρέα, εδώ. Εδώ στην κυριολεξία είναι η μαγεία της φύσης, Ναι. η οποία ενώνεται με το σώμα και το πνεύμα, και μην ξεχνάς ότι αυτό που σου είχα δει και είχα κινηστηρευτεί ουσιαστικά σε σένα, ότι εδώ ερχόταν και εμπνεόταν και έπαιρνε έμπνευση ο Καζατζάκης. Αλήθεια Γιατί τώρα. ο ιδιοκτήτης ήταν πολύ καλός φίλος, ο ιδιοκτήτης αυτής της βίλας, με τον Καζατζάκη, και είχε πει και του είχε φύγει η έμπνευση και είχε συγγράψει το «Μια στραπή η ζωή μας, μα προλαβαίνουμε». Και εγώ συμπληρώνω, γιατί μου έρχεται και εμένα τώρα μια έμπνευση, Ρίξτε ότι μας. Βλέπεις εμάς τώρα και η αγάπη είναι ο σκοπός και η ζωή το ταξίδι. Έτσι, μπράβο. Εδώ Μα η ζωή είναι το ένα ταξίδι, παιδιά. το και πνεύμα αυτό, ταξιδεύει. ναι, και αυτό σήμερα μας το έχει αποδείξει η Δελφή όσο τίποτα άλλο. Από πίσω μας Από βλέπουμε πίσω είναι τις μια κόποδες σπηλιά, του παιδιά. Παρνασσού. Είναι η σπηλιά. Είναι η σπηλιά. Ναι, τι είναι αυτή η Η σπηλιά? οποία σπηλιά είναι μία από τις νύμφοσπηλιές του Πάνα, η πρώτη δηλαδή, και μετά πιο πάνω είναι το κορίκιον άνδρων, ακριβώς από πάνω. Το, Κορίκιον άνδρων. τι είναι αυτό? Είχε πάρει το όνομά του Είναι σπήλαιο. από τα δέρματα των ζώων, Ναι. και εκεί τα αρχαία χρόνια ο Πάνας ξεκίναγε με τα πόδια και με το φλάουτο από την Ιταία, από το μονοπάτι το αρχαίο, από το ε4 με τα σαντάλια τους και οι υπόλοιποι 12 θεοί, και ανεβαίνανε εδώ στις σπηλιές και κάνανε τα λεγόμενα συμπόσια. Μέσα σε αυτή Μάλιστα. τη σπηλιά, Ανδρέα, και το Ναι, κάνατε ο συμπόσια. Διόνυσος μετά με το κρασί του και με αυτά, τραγούδια, και εμφανιζόντουσαν και καλούσαν και τις νύμφες. Νύμφες. Και ήταν Ωραία. δηλαδή σαν νεράιδες, νεράιδοσπηλιές ονομάζονται. Ξεκινάμε να μπαίνουμε, παιδιά, τώρα στο τελεφερίκ για να πάμε. Παιδιά, έχουμε μπει στο τελεφερίκ, είμαστε στον Παρνασσό. Ανεβαίνουμε τώρα, θα πάμε στην πίστα Ηρακλής. Πώς λέγεται, παιδιά? Είμαστε στα 1750 υψόμετρο μέτρα και τώρα θα πάμε στα 2.200 κάτι, που είναι το πιο ψηλό σημείο εκεί. Και θα μπεις να κάνεις κανένα σκι, Θα σου δείξει σήμερα ο Ανδρέας, θα σου δείξει, και αν δω ότι
Θα τα καταφέρω κι εγώ, γιατί έχω μια φοβία, δεν έχω ξανακάνει. Αν δεν θα τα παιδιά. καταφέρει, θα φύγει Ναι, έτσι. θα φύγω έτσι εγώ. Είναι φρένο, γκάζι και ισορροπία. Θα μας ακούσει όλο το χιονοδρομικό με λίγα λόγια, δεν θα φύγουμε έτσι σήμερα. Θα μας διώξουν από εδώ. Πάνω απ' όλα, πρώτη προτεραιότητα είναι η ασφάλεια. Γι' Έτσι. αυτό θα κάνουμε κάτω στο baby lift, που είναι Για τα μωρά. ίσωμα. Είναι για το στο baby lift. Εκεί θα την πάω, για στο τα μωρά. baby lift. Ω, Είμαστε στα 1950 μέτρα και τώρα θα ανέβουμε πάνω που είναι τα 2250, το πιο ψηλό δηλαδή. Με το βάκχο εδώ. Παιδιά, φτάσαμε στο επόμενο επίπεδο που είναι, Τα 2250 μέτρα. ναι, 2395 νομίζω ότι είναι κοντά. Είναι ο Γεροντόβραχος, Από είναι η πίσω. το ψηλότερο σημείο εδώ πέρα του Παρνασσού. Και βλέπετε, παιδιά, μια εικόνα 1000 λέξεις. Βλέπετε πόσο όμορφο και επιβλητικό είναι. Είναι όλα λευκά αυτή τη στιγμή. Εμένα μου αρέσει πολύ, παιδιά, και το γεγονός ότι παρόλο που είναι χιονισμένο εδώ το μέρος, έχει και ήλιο αυτή τη στιγμή, οπότε δεν ψοφάσα το Παράλληλα. κρύο. Ζεσταίνεται και λίγο το κοκαλάκι. Παιδιά, το βλέπετε, σε λίγο θα... Εδώ ο Αντρέας θα έχει ανέβει φέρει από τον εδώ εξοπλισμό. κυρίως, τον εξοπλισμό. Εδώ θα πέσει. Όπα! Πρώτη κορυφή του Παναθηναϊκού. Τώρα θα σε φτιάξω εγώ. Τώρα θα σε φτιάξω εγώ. Είμαστε έτοιμοι να πάμε να χτυπήσουμε και την καμπάνα εκεί στο Κυρισάκι. Πες μας ποια χτυπήσουμε την εκκλησία καμπάνα είναι Αυτή αυτή. τη Ηλία. Παιδιά, προφήτης Ηλία χωρίς θέα δεν παίζει. Όλους τις εκκλησίες που τις λένε προφήτη Ηλία, έχω δει ότι έχουν φοβερή θέα. Σε όλη την Τυχαίο. Ελλάδα. Τυχαίο δεν νομίζω. Le bâton. Γλίτσας ή κλίτσας. Είναι γκλίτσες. Γλίτσας. Ωραία. Είναι αυτό που Γλίτσας λέμε δεν χρειάζεσαι. Που ξύνεσαι στην γκλίτσα του Τσοπάνη. Ναι, Τώρα αυτό είναι. ξύνεσαι στον μπατόν του χιονοδρόμου. Η Έλα. μάνα μου δίνει και συμβουλές, γιατί είναι τόσο καλή σκιέρ που σου λέει εντάξει τώρα από και δύο πράγματα, δύο tips στον Αντρέα, μπες και κάτω και σκοτωθεί. Ναι, θα Λοιπόν, να πάμε. μην αυτοβασανίζεστε και κουράζεστε Ναι. και για να μην ξύνεστε στην γκλίτσα του Τσοπάνη, Hey. στον μπατόν του χιονοδρόμου, μια snowboard χιονοσανίδα είναι απαραίτητη, πιο άνετη. Εδώ Για έχουμε πάρε φορά. Απρέ δεξιά, έχουμε απρέ μπότα, σκαρπίνι, δεξιό, Τώρα θα τα δείξετε εδώ όλα. μπότα καλή. Έλα να δω πώς κουμπώνει. Έλα να σε δω τώρα. Και πώς θα σταματήσεις μετά, που δεν έχεις την κλίτσα. Ή δεν θα έχεις το πατημό. Θα βρεθούμε Με κατευθείαν στο... σπασμένα φρένα. Να σου πω, τώρα ήρθε η μεγάλη ώρα που ο Αντρέας στιγμή. εδώ, το fashion icon εδώ της περιοχής, θα μου δείξει πώς να κάνω σκι. Πολύ βασικό, ονομάζεται Για πρώτη φορά δεν έχω ξανακάνει. χιονοσανίδα, snowboard. Ναι, Ουσιαστικά αυτές είναι οι πλάτες της έστρας, τις ανοίγεις έτσι. η δέστρα λέγεται αυτό. Και δεν θέλεις να ταλαιπωρείσαι. Η δέστρα που δεν είναι. Το πόδι πάνω στη χιονοσανίδα. Ωχ, Θεέ μου. Έλα. Βάζεις το δεξί σου πόδι μέσα. Κάτσε να βάλω το πόδι. Παιδιά, με βλέπετε, δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. Εδώ αυτή Θα φύγω σαν ψέμα εγώ, το βλέπω το έργο. ασφαλίζουμε. Το πόδι σου με τη δέστρα να είναι ένα. Αυτή έχει λυσάξει, μου λέει από το πρωί ότι βλέπει και κακά όνειρα εδώ. Το φάγες το παιδί, θα το ματιάσεις Σιγά. και θα αυτοτραυματιστεί. Όπα, περίμενε. Κράτα με. Κρατάω με πέσεις. Κράτα. Κρατάω γερά. Έτσι θα μάθετε. Παιδιά, ούτε την κλίτσα δεν κρατάει, Θα φύγει στα φλέβα. Θα το δεις. Όπα, πα. Σαν ψέμα θα φύγω. Όπα. Τα βλέπετε,
Τώρα είμαι προ εγώ. Έχω γίνει προ. Όπα. Πολύ προ με βλέπω να φύγω. Έλα πίσω! Έλα πίσω! Κατηφορίζει τώρα! Βοήθα. Θα κατηφορίζει τώρα! Όπα. Κράτα ρε. Ναι! Θέλει, όχι, αυτό θέλει εσένα. Ήμουνα πολύ καλός πιστεύω. Αν και μπουκωμένος και κρυωμένος. Και χωρίς τις Θέλω να κλίτσες. σας- Όπα! Πάλι καλά, έπεσα μαλακά. Σαμαλακά, ναι, πρέπει να... Άμα δεν σε θέλει, άμα σε τρώνε. Εγώ, η κόπη, το Με κακομάτι. φα- Σιγά που έχω κακομάτι. Η μαμά σου. Όχι, οι μαμάδες δεν έχουν κακό. Ωραία. Όχι. Δεν έπεσα την ώρα που έκανα και έπεσα αφού τελείωσα. Ναι, Το ναι. έχετε ξαναδεί. Παιδιά, γλιστράει τόσο. Όπα, θα φύγουμε. Γλιστράει κάνεις πάρα πολύ. επίτηδες. Όχι, αλήθεια γλιστράει. Δεν μας βλέπω καλά. Στον Μπάρσκο όταν είχαμε πάει δεν γλίστραγε παιδιά τόσο. Τώρα εδώ Ναι, δεν φορούσα αυτά τα αφήστε τα. παπούτσια. δράμα η κατάσταση. Δεν φορούσα αυτά τα παπούτσια. Ναι, το παπούτσι φταίει. Βέβαια φταίει και το Ω. παπούτσιο. Είμαστε εδώ στο σαλέ, στο χειροδρομικό του Παρνασσού και δίπλα μου είναι ο Παναγιώτης, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος εδώ του σαλέ και θα μας πει δύο πράγματα εδώ για το τι ακριβώς προσφέρουν, πώς περνάνε εδώ. Βλέπω ωραία περνάτε. Περνάμε πολύ ωραία. Σήμερα η μέρα μας είναι πολύ καλή. Έχουμε ηλιοφάνεια, καλό χιόνι. Εδώ στο Σαλέ φέτος είμαστε για πρώτη χρονιά εμείς. Είμαστε μια ομάδα από 5 άτομα. Ήρθαμε εδώ πέρα, αγαπάμε το βουνό και έτσι μας δόθηκε και ευκαιρία να τρέξουμε εκεί το Σαλέ. Αυτό που έχουμε προσπαθήσει και έχουμε καταφέρει είναι να έχουμε ένα ωραίο περιβάλλον, καλές τιμές, προσιτές στον κόσμο. Δηλαδή, ας πούμε, ένας καφές εδώ πόσο μπορεί να κοστίζει? Ο καφές είναι στα 5 ευρώ. Πολύ καλή τιμή. Πολύ Μια χαρά. καλή τιμή για αυτά που Ναι. τα προσφερόμενα είναι πολύ καλή τιμή. Έχει φυσικά και χώρο και έξω όποιος θέλει να καθίσει και μέσα. Με θέα όλο εδώ το βουνό Ναι. και τους ανθρώπους που κάνουν Έχει και τους skiers φαγητό. και τα λοιπά. Έχει και φαγητό και καφέ. Έχουμε καφέ, σνακ, πίτσες. Είδα και κρέπες, μέχρι και κρέπες Και κρέπες, φτιάχνουν μπράβο, κάτω. μπράβο. Και είδα και ένα άλλο κιόσκι, αλλά δεν πρόσεξα τι είχε. Είναι το μπαρ, το σουβλάκι. Α, έχει και μπαράκι. Ωραία. Ποιες Μπορείτε να μέρες πιείτε είναι και τα πιο καλά? ποτά σας. Κοίτα, το Σαββατοκύριακο είναι πολύ καλά. Έχει κόσμο, έχει μουσική, έχει και διασκέδαση. Έρχονται από όλα τα μέρη. Για να απολαύσεις το σκι σου, θέλεις να έρθεις τις καθημερινές που έχει πιο λίγο κόσμο, έτσι, χιονοδρόμους και πιο καλό χιόνι. Και είναι και λίγο πιο οικονομικό νομίζω το εισιτήριο της Το εισιτήριο καθημερινής. της καθημερινές είναι πιο οικονομικό. Έρχονται από όλα τα μέρη της Ελλάδας και από το εξωτερικό κτλ. Έρχονται, ναι. Φέτος έχουμε πολύ κόσμο από όλα τα μέρη της Ελλάδας και από το εξωτερικό. Δηλαδή το χρόνο, ας πούμε, τι επισκέψιμότητα μπορεί να έχει? Το χρόνο έχει γύρω στους 180-170 χιλιάδες. Πολύ καλά. Πολύ καλά, παιδιά. Τέλεια, ευχαριστούμε πολύ. Και είναι και δύο το τρόποι που μπορείς να ανέβεις με το τελεφερίκ και το άλλο πώς το λένε. Με την καμπίνα, ναι, με την κόνδολα. Ναι, και έχει και τα καρεκλάκια αυτά που... Τα καρεκλάκια, ναι. Μην χάσετε σε λίγο την πανέμορφη Δεσπόινα και το εκκλησάκι του Ιωάννη του Προδρόμου. Οι Escapers δεν θα μπορούσαν να λείπουν και από τα social media. Βρείτε μας τώρα στο Instagram στους λογαριασμούς Escapers _Travel Reality, Πόπι Μαλιωτάκη, αλλά και v.Lazaridis. Για τα πιο viral βιντεάκια είμαστε και στο TikTok στους λογαριασμούς Πόπι Μαλιωτάκη και v.Lazaridis. Φυσικά μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για να βλέπετε πρώτοι όλα τα επεισόδια και να παίρνετε μέρος στους hot διαγωνισμούς μας. Για ταξιδιωτικές συμβουλές και backstage υλικό, βρείτε μας και στο Facebook στις σελίδες Πόπι Μαλιωτάκη, Παύλα Πόπι Μαλιωτάκη, με ελληνικούς και λατινικούς χαρακτήρες, αλλά και Βασίλης Λαζαρίδης με λατινικούς. Φυσικά δεν γινόταν να σας αφήσουμε έτσι και έχουμε κανονίσει για δύο τυχερούς από εσάς ένα giveaway φανταστικό το οποίο θα λατρέψετε.
2 τυχεροί από εσάς, είτε είστε φίλοι, είτε ζευγάρι, είτε οικογένεια, ό,τι και να είστε δεν μας αφορά καθόλου, θα κερδίσετε 2 μέρες στο φανταστικό Aeolos Hotel που βρίσκεται στους Δελφούς, με την φανταστική περιποίηση του Ανδρέα, έτσι δεν είναι? Και τη φανταστική θέα προπάντων. Ναι, θα ξυπνάτε, θα πίνετε το καφεδάκι σας και θα έχετε θέα βουνό και θάλασσα. Μέχρι και το γαλαξίδι θα βλέπετε. Μόνο για πάρτι σας όλα αυτά και φυσικά το μόνο που έχετε να κάνετε Το είναι... οποίο έχει μέσα και γυμναστήριο, θέλω να πω. Ναι, φυσικά έχει ελλειπτικό, ποδήλατο, έχει διάφορα πράγματα. Πρωινά εννοείται. Κιόλας, πρωινά, περιποίηση από τον Ανδρέα. Όλα τα καλά. Έτσι. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι follow Πόπι Μαλιωτάκη και v.Λαζαρίδη στο Instagram, like, σχόλιο, tag 3 φίλους σας και έτσι θα μπείτε στην κλήρωση η οποία θα γίνει σε λίγες ημέρες. Μπείτε τώρα, τρέχει ο διαγωνισμός και ελπίζω να είστε εσείς οι τυχεροί. Βρισκόμαστε εδώ στη Δεσπόινα με την πρόεδρο της κοινότητας, δημοτική κοινότητα είναι, σωστά. Με την πρόεδρο θα μας πει 2 λόγια εδώ για το μέρος, που είναι ένα φανταστικό μέρος μέσα στη φύση, και ποιο είναι το όραμά σας. Σας καλωσορίζω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι χαρά μας να έρχεστε, να συζητάμε τέτοια θέματα Ναι. που αφορούν την ανάπτυξη ενός τόπου και ιστορικά ντοκουμέντα που έχουμε να σας πούμε, που πιθανόν να ξέρετε μερικά, πιθανόν και να μην τα ξέρετε, αλλά Θα τα μάθει όλος ο κόσμος. Ακριβώς, Βέβαια, και γι' ήρθατε. αυτό τα λέμε. Γι' αυτό ήρθαμε. Μεταλαμπαδεύουμε όλη την ιστορία. Ναι, ήθελα να σας πω λοιπόν ότι η Δεσπόινα είναι ένα χωριό Κομμόπολης είναι, γύρω στις 2.000 κατοίκους, που βρίσκεται απέναντι από τον Παρνασσό, είμαστε ακριβώς απέναντι από Δελφούς, Αράχοβα κτλ. Και είναι ένα ορεινό χωριό γύρω στα 680 μέτρα υψόμετρο. Είναι μια έκταση μεγάλη η Δεσπόινα, η οποία πιάνει μέχρι κάτω παραλία, δηλαδή οι ακτές μας είναι πολλές και μεγάλες. Έχουμε γύρω στα 200.000 στρέμματα εμείς σαν τόπος, εκ των οποίων τα 127.000 στρέμματα είναι δημοτικά, Τέλεια. από την εποχή της τουρκοκρατίας. Και αν θέλετε να σας ξιστορήσω τι πιστεύετε ότι έχει γίνει, γιατί τα έχουμε το περιουσιακό αυτό καθώς είναι ανοίξει η Δεσπόινα. Οι παραλίες είναι πάρα πολύ ωραίες, που αν θα ήταν χαρά μας να τις δείτε κάποια στιγμή, άμα ανοίξει λίγο καιρός, και φτάνει γύρω από Ιταία και φτάνει μέχρι την άλλη μεριά που είναι το αλουμίνιο της Ελλάδος. Δηλαδή όλη αυτή η μεριά είναι Δεσπόινα. Κάποτε λέγεται ότι πώς ξεκίνησε, να σας πω, η περιουσία αυτή η δημοτική, συνάντησε ένας γέροντας Παπαστάθης που πέρναγε από Λιβαδιά έναν ετοιμοθάνατο στρατιώτη Τούρκο. Τον περιμάζεψε, κατάφερε να τον σώσει, ήταν ετοιμοθάνατος. Αυτός λοιπόν ήταν ο μετέπειτα Αλή Πασάς των Ιωνίνων. Μετά από χρόνια ρωτάει ο Αλή Πασάς πλέον που ήταν στα Γιάννενα, εμείς δίναμε το χαράτσι στα Γιάννενα σαν Δεσπόινα. Ναι. Τι έγινε όταν τα παιδιά, η οικογένεια, αν ζει ο Παπαστάθης. Το απαντούν ότι έχει πεθάνει και ζητάνε από τα παιδιά του να πάνε τον επισκεφθούν. Κάνανε, λέει, οικογενειακό συμβούλιο και πήγε ο μικρότερος ο γιος, ο Ηλίας λεγόμενος. Τον αγκάλιασε, τον φίλησε και του λέει: αυτό που μου έκανε ο πατέρας σου, εμένα με γλίτωσε, με έσωσε. Θέλω να τα αποδώσω, να κάνω κάτι για εσάς. Θα έρθεις να σπουδάσεις εδώ. Πήρε λοιπόν τον Ηλία, ο οποίος ήταν διάκος την εποχή εκείνη, να σπουδάσει στα Γιάννενα, που ήταν τα μεγάλα και πανεπιστήμια. Εκεί λοιπόν τελείωσε τις σπουδές και μετά, σας τα λέω στα γρήγορα, τον έφερε σε επαφή με τον Γρηγόριο τον Πέμπτο. Έγινε φιλικός με την Κωνσταντινούπολη όταν πήγε στην Κωνσταντινούπολη και ενημίχθηκε στην Ελληνική Επανάσταση ενεργά. Όταν λέω ενεργά, ήταν πολύ μορφωμένος, ήταν ο μικρότερος δεσπότης, έγινε δεσπότης σε ηλικία 43 ετών και όταν κάλεσε ο Γρηγόριος αυτόν το συγκεκριμένο για να τον επισκεφθεί στα Γιάννενα, στην Κωνσταντινούπολη, του είπε ότι ξεκινάει η Επανάσταση. Του έδωσε λοιπόν 5 επιστολές, τις οποίες πήγε Ναύπλιο, Ναύπακτο, από αυτή τη μεριά Λιβαδιά, σε 5 δεσποτάδες, σε επισκόπους. Γι' αυτό και οι Μανιάτες, να ξέρετε, ξεκινάνε την Επανάσταση από 17 Μαρτίου. Δηλαδή επέστρεψε
στις 13 εδώ στην περιοχή μας και κατευθείαν έφυγε για να δώσει κατεπήγον δηλαδή τις επιστολές αυτές. Με την επιστροφή του ξεκινήσαμε λοιπόν και κάναμε αναπαράσταση εδώ σε μια περιοχή που λέγεται Προφήτης Δανιήλ, που άναψε συνθηματική φλόγα για να δει απέναντι, γιατί τότε η επικοινωνία γινόταν με τις φλόγες αυτές, που ήταν ο παλαιόν πατρόν Γερμανός. Πράγμα που δεν είχε ανταποκριθεί άμεσα και εκεί λιγάκι καθυστέρησε ο δικός μας ο Ισαΐας ο λεγόμενος, γιατί ήταν ο Ισαΐας. Τελευταία φορά λειτουργήσε λοιπόν στο Βασιλομονάστηρο, αν έχετε ακούσει, που ήταν το μοναστήρι του Οσίου Λουκά. Ναι, ρε, το Οσίου Λουκά το ξέρουμε. Ωραία, έβγαλε και τα άμφια του, ζώστηκε τα άρματα και ξεκίνησε για τη Χαρκομάτα, όπου εκεί πολέμησε και εκεί σκοτώθηκε, τον αποκεφαλίσανε, για να μην επεκταθώ πολύ. Είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία και είναι μεγάλη τιμή μας που αυτός ο άνθρωπος ήταν πρωτεργάτης και ο μοναδικός δεσπότης που πέθανε, που σκοτώθηκε σε μάχη. Είμαστε στο μοναστήρι του Ιωάννη του Πρόδρομου, εδώ στη Δεσφίνα, και θα μπούμε τώρα μέσα να προσκυνήσουμε. Εδώ το μοναστήρι είναι ένα ιστορικό μοναστήρι του 11ου αιώνα. Εδώ φανταστείτε ερχόταν μέχρι και ο Καραϊσκάκης, παιδιά, και ζητούσε από τον Άγιο να τον βοηθήσει. Είναι λίγο ο δρόμος περίεργος, είναι λίγο κατσάβραχα, η αλήθεια είναι αυτή. Είναι, παιδιά, θέλει προσοχή. Αλλά δεν είναι πολύ ώρα, είναι σύντομος ο δρόμος και αξίζει τον κόπο να τον επισκεφτείτε εδώ το χώρο. Είναι πολύ ωραίο, είναι πάνω στο βουνό, μέσα στη φύση. Θα μπούμε τώρα να δούμε και το μοναστήρι μέσα, να προσκυνήσουμε. Και μόνο που είναι ιστορικό μοναστήρι, τόσο ναι, χρόνο. αξίζει να το δείτε. Αξίζει. Για ελάτε. Πω. Ωραία. Φανταστικό, παιδιά. Μην χάσετε σε λίγο τη γευσηγνωσία μας στο Ινοποιείο, στο Πολύδροσο της Αράχοβας και τη συζήτησή μας με τον Δήμαρχο Αράχοβας, Διστόμου και Αντίκυρας, Γιάννη Σταθά. Οι Escapers δεν θα μπορούσαν να λείπουν και από τα social media. Βρείτε μας τώρα στο Instagram στους λογαριασμούς Escapers _Travel Reality, Πόπι Μαλιωτάκη, αλλά και v.Lazaridis. Για τα πιο viral βιντεάκια είμαστε και στο TikTok στους λογαριασμούς Πόπι Μαλιωτάκη και v.Lazaridis. Φυσικά μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για να βλέπετε πρώτοι όλα τα επεισόδια και να παίρνετε μέρος στους hot διαγωνισμούς μας. Για ταξιδιωτικές συμβουλές και backstage υλικό βρείτε μας και στο Facebook στις σελίδες Πόπι Μαλιωτάκη, Πόπι Μαλιωτάκη με ελληνικούς και λατινικούς χαρακτήρες, αλλά και Βασίλης Λαζαρίδης με λατινικούς. Φυσικά ετοιμάσαμε και giveaway στο Γαλαξίδι, το Villa Lily, για πόσες μέρες? 4 μέρες, παιδιά. Ακριβώς. 2 τυχεροί από εσάς θα κερδίσετε 4 διανυκτερεύσεις και αυτό που έχετε να κάνετε είναι τα πολύ απλά βήματα. Follow Πόπι Μαλιωτάκη στο Instagram, v.Lazaridis στο Instagram, like, σχόλιο, tag 3 φίλους και 2 τυχεροί από εσάς θα κερδίσετε αυτό το φανταστικό δώρο στο Γαλαξίδι, εκεί που σκάει το κύμα. Πραγματικά είναι φανταστικά. Κάνουμε μια γρήγορη στάση για να τσιμπήσουμε εδώ κάτι στη Δεσφίνα, που είναι και ένα πολύ ωραίο παραδοσιακό χωριό και έχουμε κάτι τώρα στην πλατεία. Δεν έχει και πολύ κόσμο, είναι καθημερινή, οπότε είναι μια χαρά. Ότι πρέπει τώρα να χαλαρώσουμε λίγο. Ήλιο και γιατί τρέχουμε τα μας έχουν φέρει εδώ γυρίσματα. πέρα παραδοσιακά πιάτα. Θα βάλουμε και λίγο λεμόνι Δικά τους εδώ. ντόπια κρέατα. Πολύ ωραία, παιδιά, φαίνονται πολύ νόστιμα. Να δοκιμάσω τώρα να δούμε. Για δοκίμασε, Ναι. να δούμε. Θα το πάρω με το χέρι τώρα, παιδιά. Τι θα κάνουμε? Ναι. Δεν γίνεται αλλιώς. Αυτό θέλει χέρι. Ωραίο. Φοβερό. Ναι, εδώ τα κρέατα είναι, παιδιά, ντόπια δικά τους και καταλαβαίνετε ότι είναι νόστιμα.
Ωραία είναι όμως. Εδώ. Πολύ. Ωραίο περιβάλλον. Είμαστε εδώ στο Πολύδροσο Παρνασσού, ένα φανταστικό μέρος, παιδιά, έχω πάθει πλάκα και είμαστε εδώ στο Ινοποιείο, Αργυρίου. έτσι, εδώ είναι η Δέσποινα ιδιοκτήτρια και θα μας μιλήσει τώρα για τα υπέροχα κρασιά που φτάνουν παντού. Να πούμε ότι η Δέσποινα είναι και σε ενδιαφέρουσα, έτσι. Ναι, έτσι. Στον Ρόδο, με το καλό και καλή Και με ένα ευκαιρία. πόνο να Ναι, πούμε. έτσι, έτσι. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Πες Καλώς μας ήρθατε, τώρα. Πόπη και Βασίλη, στο Ευχαριστούμε. Ινωπείο μας, στο χωριό μας. Βρισκόμαστε στο Ξενώνα που έχουμε διαμορφώσει και εδώ ήρθαμε έτσι για μια πολύ ωραία εμπειρία που κάνει ο κόσμος, ο επισκέπτης όταν έρχεται εδώ. Είναι θα ένα κάνουμε wine μια tasting, μια ενογευσία ενογευσία. Θα δοκιμάσουμε έτσι κάποια από τα κρασιά του κτήματός μας με ελληνικές και διεθνείς ποικιλίες και νομίζω θα γευτείτε έτσι, θα κάνουμε ένα ωραίο ταξίδι στα κρασιά που βγάζει ο Παρνασσός. Άρα εσάς είναι δικά σας τα... Σωστά, Τα εμείς κρασιά. ξεκινήσαμε το 1995, μια οικογενειακή επιχείρησή είμαστε από τον πατέρα μου, τον Νίκο τον Αργυρίου και τώρα είμαι στη δεύτερη γενιά, εγώ και ο αδερφός μου και συνεχίζουμε την παραγωγή ίνων εδώ στο Πολύδροσο Παρνασσού. Αυτά τα κρασιά μένουν εδώ ή τα δίνετε σε όλη την Ελλάδα? Τα δίνουμε σε όλη την Ελλάδα και έχουμε και εξαγωγές αρκετές, ένα 15% Τέλεια. Έχουν φτάσει και εκτός εξαγωγές. σύνορων. Ναι. Πολύ ωραία. Ναι. Και Πολύ ελπίζω ωραία. να τα δοκιμάσουμε και να σας αρέσουν και Ναι. εσάς. Για να Ωραία, δούμε. ξεκινάμε. Για φέρε. Για πάμε. Μας μεθύσεις όμως. Όχι. Έχουμε και δρόμο. Λίγο. Σε θέλω. Τόσο όσο. Αυτό πες μας τι είναι. Εδώ δοκιμάζουμε έτσι ένα από τα πολύ δημοφιλή κρασιά του κτήματός μας. Είναι ένα πολυπικιλιακό κρασί, σοβανιό Άσπρο είναι μπλαν φυσικά. και ασύρτικο. Ναι, ασύρτικο. Φρέσκο Ωραία, στην υγεία κρασί, μας. πολύ φρουτόδες. Εσύ εις πίνεις, υγεία. κάνει να πίνεις. Ω, Δεν ας πίνω μην εγώ. έχουμε άλλα και- Δεν πίνω. Όπου. Σαν σαμπάλια είναι, Πολύ ωραία. Φοβερό. Να Φρουτόδες έτσι. δοκιμάσουμε όμως και λίγο. Έχουν φέρει Και τόσα ελαφρύ. πράγματα εδώ. Περίμενε. Και ελαφρύ πράγμα. Προσούτο είναι. Ναι. Και βέβαια έχουμε και κάποια τοπικά τυριά. Όπως? Τη γραβιέρα είναι τοπική. Αυτό εδώ, είναι η γραβιέρα. Ναι. Τέλεια. Άντε, ολόκληρη γραβιέρα. Αυτό ήθελα να μου πεις τι είναι. Το μικρό. Είναι καπνιστό ελληνικό γκούντα. Ω, τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Πεντανόστιμα, Κρασί ήταν, ρε παιδιά, πεντανόστιμο αυτό. Ήπια. Βρισκόμαστε στην κρυσταλλία πηγή, παιδιά, εδώ που έχουν πιει νερό τεράστιες προσωπικότητες όπως ήταν ο Μέγας Αλέξανδρος, ο Σοκράτης και πάρα πολλοί άλλοι. Είναι ο κύριος Γιώργος εδώ που είναι ντόπιος. Ναι, αλλά δεν είναι λέει ακριβώς η πηγή από εδώ, είναι από πάνω έρχεται. Το ίδιο νερό είναι. Ωραία, για πέστε μας κύριε Γιώργο, Λοιπόν, το από πού ιστορικό έρχεται της αυτό το πηγής νερό, το είναι ιστορικό. το εξής. Ναι, Απάνω στην κορυφή αυτή που βλέπετε, ναι. πίσω από εκεί είναι ένα λιβάδι. Ο κόσμος της αρχαιότητας, οι αγρότες αυτοί κάνανε εργασίες. Μία από τις κοπέλες που δούλευε στα χωράφια ήταν η πιο όμορφη της περιφέρειας. Τη λέγανε Κασταλία. Ωραία. Την είδε ο Θεός Απόλλωνας και τη λυπήστηκε. Ήθελε να πάει μαζί του. Την καψουρεύτηκε από όλα. Καψούρισε. Λοιπόν, αυτή δεν καθόταν και το βάλε στα πόδια. Από πίσω, ακουμαχώντας Ήταν ο δύσκολη. Θεός ο Απόλλωνας να πούμε, ήθελε να την πιάσουμε, τέλος πάντων. Λοιπόν, αφού αυτή έφυγε και έτρεχε, έφτασε σε αυτή την κορυφή εδώ. Θα τη δείτε τώρα στα πλάνα την κορυφή, ναι. Και από πίσω ήταν ο Θεός Απόλλωνας και μπροστά του ο γκρεμός. Έπρεπε να εκλέξει τι θα κάνει, θα κάτσει ή δεν θα κάτσει. Και προτίμησε, Έπρεπε να επιλέξει. πήδηξε από την κορυφή και έπεσε εδώ, σε αυτή τη σχισμή και αναβλήθηκε, λέει, Το νερό. στο νερό. Αυτό είναι το ιστορικό της Κασταλίας πηγής. Το δεύτερο είναι όλοι οι επισκέπτες στην αρχαιότητα που ερχόντουσαν να πάρουν χρησμό από την Πυθία
έπρεπε να κάτσουν εκεί κάτω που λέγεται Μαρμαριά. Ναι. 3 μέρες να εξυγενειαθούν, να ξεκουραστούν. Την αλληγότητα δεν είχαν αυτοκίνητα, είχαν άλλο. Ναι. Λοιπόν, και μετά έπρεπε να έρθουν στην Κασταλία απάνω εκεί. Ναι. Το ίδιο το νερό είναι από εκεί έρχεται, να πληθούν και να πάνε καθαροί ψυχικά και σωματικά στην πεθεία για να πάρουν το φλιγμό. Πάμε τώρα να πιούμε νερό από την κρυσταλλία πηγή, παιδιά, που λέει ότι όποιος πίνει ξανάρχεται. Για να δούμε. Και όχι μόνο, κάνει παντού καλό. Όπα. Όταν πίνεις, λέει, από την κρυσταλλία πηγή, ό,τι όνειρο βλέπεις, ό,τι ονειρεύεσαι, λέει, βγαίνει. Όπα. Λένε τώρα ότι εδώ, άμα πιεις νερό, αυτή η πηγή λέει είναι σαν ονειρομαντίο. Ναι, δηλαδή, πάντα κοιμηθείς όμως. Ναι. Δηλαδή πες το βράδυ ότι διψάς. Έρχεσαι, πίνεις το νερό σου ή παίρνεις τέλος πάντων σε ένα μπουκάλι νερό και πας και το πίνεις. Μόλις πας και κοιμηθείς, θα ό,τι βγει. ονειρευτείς, θα σου γίνει. Θα σου γίνει. Βρισκόμαστε εδώ στο Δίστομο με τον Γιάννη το Σταθά, τον δήμαρχο, ο οποίος είναι της Αράχοβας, του Διστόμου και της Αντίκυρας. Θέλω να μας πεις 2 λόγια εδώ για το μέρος αυτό, που είναι ένα πραγματικά φοβερό μέρος. Εγώ έρχομαι πρώτη φορά στη ζωή μου, ξέρω μόνο την ιστορία και τίποτα άλλο. Είναι η πρώτη φορά που το επισκέπτομαι. Πραγματικά είναι ένα αξιοζήλευτο μέρος, λίγο που το είδα τώρα εδώ πέρα. Έχει τα πάντα, δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από μια μεγάλη πόλη. Εγώ θα πω το εξής πρώτα. Θεωρώ τον τόπο μας ευλογημένο. Ξεκινάμε από τον Παρνασσό, από το χειροδρομικό κέντρο, που είναι το μεγαλύτερο χειροδρομικό κέντρο στα Βαλκάνια αυτή τη στιγμή, το πιο οργανωμένο το χειροδρομικό κέντρο Παρνασσού. Το καλύτερο της Ελλάδος είναι. Και όχι μόνο, είναι πάρα πολύ καλό. Ναι. Το δεύτερο είναι η Αράχοβα, που είναι το μεγαλύτερο χειμερινό θέρετρο της χώρας. Δίπλα στα 10 χιλιόμετρα έχουμε τους Δελφούς, που είναι το κέντρο του κόσμου. Ομφαλός της γης. Έχουμε από την πλευρά, πάντα εγώ μιλάω και από την πλευρά της Φωκίδας, είναι το Γαλαξίδι Κιτέα. Και ερχόμαστε στο Δήμο, στο Δίστομο εδώ πέρα, που είναι το που είμαστε και τώρα. Είμαστε στο Μουσείο Θυμάτων Ναζισμού, όπου έχουν συμβεί αυτά τα εγκλήματα και δούμε αγώνα ενάντια στον ναζισμό και στον φασισμό, μέσα κρατώντας τη μνήμη ζωντανή. Το Δίστομο είναι πρωτοπόρο και στη διατήρηση της μνήμης και στην διεκδίκηση, γιατί είμαστε μοναδικό, όσο αφορά τη μνήμη, είμαστε το μοναδικό ολοκαύτωμα που σώζει τα οστά των σφαγιαστέντων και είμαστε το μοναδικό ολοκαύτωμα που έχουμε δικαιωθεί στον Άγιο Πάγο, αλλά δεν έχει δικαστήρια. δικαστήρια. Σωστό. Δίπλα έχουμε το στήρι με τον Νέο Σουλουκά, που είναι για Σοφιά της Δρούμελης, όπου ήταν ηγούμενος για πολλά χρόνια ο Αρχιεπίσκοπος Ιερώνυμος. Είναι ένα μνημείο του UNESCO με ψηφιδότητα από τον 11ο αιώνα π.Χ. Μετά Χριστό, συγγνώμη. Όπου αυτό είναι ένα αποτέλεσμα πάρα πολλοί επισκέπτες από όλο τον κόσμο να έρχονται για θρησκευτικό τουρισμό. Άρα λοιπόν τα έχουμε τα πάντα, έχουμε τουρισμό, βιομηχανία, θάλασσα, στον τόπο αυτό εδώ πέρα. Έχουμε τα pop προϊόντα τα οποία είναι φοβερά. Πρώτη ποιότητα σε προϊόντα, παιδιά. Πρέπει να δοκιμάσει στα αγροτικά προϊόντα τα οποία με το κρασί μας, το οποίο και το λάδι. Και το τσίπουρο. Και το τσίπουρο, το οποίο είναι φοβερά. Έχουμε τη φορμαέλα στην Αράχοβα, το ψωμοτήρι εδώ πέρα στο Δίστομο. Τα γλυκά σας τα οποία. Τα γλυκά είναι τρομερά πάλι. Άρα και κάποιος θα φάει κρέατα, γλυκά, ό,τι είναι, δηλαδή είναι ένας τόπος το οποίο τα παρέχει όλα. Και γι' αυτό δεν είναι και τυχαίο ότι πάρα πολλοί κόσμος από την ελίτ της χώρας και όχι μόνο προτιμάει να έχει τα σπίτια εδώ πέρα στο Λιβάδι και στην Αράχοβα και να έχει την εξοχή του κατοικία να έρχονται πέρα εκεί. Ναι, γιατί τα έχει όλα. Και κάνουν πια και διακοπές και το καλοκαίρι. Γιατί κάνεις πεζοπορίες στο βουνό, έχεις το μπάνιο, έχει ποδήλατα να κάνεις μέσα. Ποδηλασία, μέσα στο βουνό. Κάνεις σκι και μετά πας από 20 λεπτά και τρως ψάρι στην Αντίκυρα ή θα πας στην Ιταία και στο Γαλαξίδι που λοιπόν, είναι συνδεδεμένο με το. Τι πιστεύεις ότι είναι αυτό που ξεχωρίζει την Αράχοβα και έρχεται τόσος κόσμος και η ελίτ, όπως προανέφερες και εσύ, επιλέγουν αυτόν τον προορισμό, πέρα από το ότι μπορεί να υπάρχει το χιονοδρομικό και τους αρέσει να κάνουν σκι και ούτω καθεξής? Πρώτον, είναι κοντά στην Αθήνα. Δεύτερον, είναι όλα αυτά που είπα πριν, ότι είναι ένας τόπος ο οποίος τα παρέχει όλα. Και έχει πάρα πολύ καλή ποιότητα και στα καταλύματα και εγώ πιστεύω πέρα από το περιβάλλον και ο χώρος είναι πάρα πολύ καλός, είναι και πάρα πολύ καλή ποιότητα και στην
στα καταστήματα της εστίας. Δηλαδή, πιστεύω το συγκριτικό μας πλεονέκτημα με την υπόλοιπη Ελλάδα, εδώ στην περιοχή, έχει να κάνει με την κουζίνα. Η ποιότητα της κουζίνας που έχουμε εδώ πέρα εμείς, όλα τα ταβέρνες στα τώρα δεν υπάρχει πουθενά άλλο. Συνδυάζει το τρίπτυχο, παράδοση, ιστορία, φυσική ομορφιά Όλα, και ποιοτικά προϊόντα. Έτσι ακριβώς. Ο άλλος έρχεται εδώ πέρα και θέλει να γεμίσει το χρόνο του. Και να κάνει πράγματα και να χαλαρώσει. Τα συνδυάζω. Θέλει να περπατήσει στο βουνό, έχεις. Θέλει να πάει να κάνει κολύμπι, το έχεις. Θες να πάει να δεις αρχαία, είναι δίπλα αδελφή. Θέλει να πάει να δεις στο Νέο Σουλικά που είναι ένα μοναστήρι καταπληκτικό. Θα πας. Θέλει κάποιος να έρθει εδώ πέρα στο Δήμο του Μουσείου Θυμάτων Αεσμού να δει που γίνει σφαγή. Που έχει κάποιος άλλος θα πάει. Έχει πολλές επιλογές. Θέλει να δει, έχει τα πάντα. Και άρα έχουμε ένα μέρος το οποίο είναι ένα χωριό το οποίο μπορεί κάποιος να έρθει να ηρεμήσει, να δει κάτι διαφορετικό, να περάσει όμορφα. Δηλαδή έχει ένα πακέτο το οποίο δεν υπάρχει άλλο στην Ελλάδα, δεν υπάρχει δηλαδή αυτό στην Ελλάδα. Και αυτό έγινε συνεργεία και με τον προηγούμενο δημάρχο, τον παλιό δημάρχο, που έκανε μια μεγάλη προσπάθεια γι' αυτό, δεν είναι ξαφνικά. Και τον επαγγελματιών της Αράχοβας, ο οποίος κρατήσει πάρα πολύ καλό επίπεδο σε παροχές. Εμάς δηλαδή χαίρομαι πάρα πολύ που έρχονται μέσα, ο κόσμος τρώει καλά, κοιμάται καλά και φεύγει ευχαριστημένος. Αυτό περνάει και προς τα έξω. Έτσι. Και είναι κάτι το οποίο είναι μια μάχη καθημερινή η οποία τη δίνουμε. Ναι, εδώ γίνεται χαμός τα Σαββατοκύριακα, δεν βρίσκεις καρέκλα να καθίσεις. Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω από καρδιάς και χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε. Και εμείς το βλέπουμε και εύχομαι να τα ξαναπούμε πάλι με τον καινούριο δρόμο που θα φτιαχτεί. Εμείς μας τα ξαναπείς. Εδώ αισθάνομαι το εξής, ότι είμαστε ένα νησί. Ξεκινάει δηλαδή από τον Παράσιτο την κορυφή. Θα μπορούσε. Και είναι γαλαξίδια αντίκυρα. Είναι το Δίστομο και η Δελφή ανάμεσα, Χρυσόλα, αυτά τα χωριά. Και έχουμε στην άκρη έχουμε την Άνθισσα μαζί με τη Λιβαδιά. Γιατί όταν γεμίζει η περιοχή δικιά μας, κερδίζουν και τα και οι υπόλοιποι δουλεύουν. Δουλεύουν και όλοι οι υπόλοιποι. Και έτσι το βλέπω. Εγώ βλέπω συνολικά γιατί κάποιο που θέλει να έρθει σε ένα μέρος, θα ξεκάτσει μία-δύο, θα φάει, θα πιει, θα κοιμηθεί, δεν θέλει κάπου κάτι να δει. Θα πάει κι άλλο. Άρα εδώ πέρα τα έχουμε όλα και κάποιο θέλει και περνάει πάρα πολύ όμορφα. Οι Escapers δεν θα μπορούσαν να λείπουν και από τα social media. Βρείτε μας τώρα στο Instagram στους λογαριασμούς Escapers _Travel Reality, Πόπι Μαλιωτάκη, αλλά και v.Lazaridis. Για τα πιο viral βιντεάκια είμαστε και στο TikTok στους λογαριασμούς Πόπι Μαλιωτάκη και v.Lazaridis. Φυσικά μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για να βλέπετε πρώτοι όλα τα επεισόδια και να παίρνετε μέρος στους hot διαγωνισμούς μας. Για ταξιδιωτικές συμβουλές και backstage υλικό βρείτε μας και στο Facebook στις σελίδες Πόπι Μαλιωτάκη, Πόπι Μαλιωτάκη με ελληνικούς και λατινικούς χαρακτήρες, αλλά και Βασίλης Λαζαρίδης με λατινικούς. Φυσικά δεν γινόταν να σας αφήσουμε έτσι και έχουμε κανονίσει για 2 τυχερούς από εσάς ένα giveaway φανταστικό το οποίο θα λατρέψετε. 2 τυχεροί από εσάς, είτε είστε φίλοι, είτε ζευγάρι, είτε οικογένεια, ό,τι και να είστε δεν μας αφορά καθόλου. Θα κερδίσετε 2 μέρες στο φανταστικό Έολος Hotel που βρίσκεται στους Δελφούς με την φανταστική περιποίηση του Ανδρέα, έτσι δεν είναι? Και τη φανταστική θέα προπάντων. Ναι, θα ξυπνάτε, θα πίνετε το καφεδάκι σας και θα έχετε θέα βουνό και θάλασσα. Μέχρι και το γαλαξίδι θα βλέπετε. Μόνο για πάρτι σας όλα αυτά και φυσικά το μόνο που έχετε να κάνετε το είναι... οποίο έχει μέσα και γυμναστήριο, θέλω να πω. Ναι, φυσικά έχει ελλειπτικό, ποδήλατο, έχει διάφορα πράγματα. Πρωινά εννοείται. Κιόλας, πρωινά, περιποίηση από τον Ανδρέα. Όλα τα καλά. Έτσι. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι follow Πόπι Μαλιωτάκη και v.Lazaridis στο Instagram, like, σχόλιο, tag 3 φίλους σας και έτσι θα μπείτε στην κλήρωση η οποία θα γίνει σε λίγες ημέρες. Μπείτε τώρα, τρέχει ο διαγωνισμός και ελπίζω να είστε εσείς οι τυχεροί. Είμαστε στο Παβίλιον που έχει την καλύτερη θέα για το sunset εδώ πέρα στους Δελφούς. Βλέπετε τη θέα αυτή τη στιγμή από κάτω. Η θέα, παιδιά, σας κόβει την ανάσα. Μιλάμε ότι εδώ κάνει σύνδεση, πνεύμα, φύση, όλα μαζί και δέστε, παιδιά, το μάτι φτάνει, γαλαξίδι, θέα, βλέπεις τα πάντα, βουνό, θάλασσα. Βλέπουμε εδώ και την πηγή που έρχεται το... Νερό μέχρι και την Αθήνα, παιδιά. Ναι. Πίνει νερό όλη η Αθήνα από εδώ. Πίσω από το βουνό εδώ έρχεται, περνάει, πάει, κάνει ένα... Ζιγζάκ, ας πούμε. Ας πούμε, και περνάει από εδώ μέσα και πάει, φτάνει μέχρι την Αθήνα. Και το πίνουν φυσικά το νερό αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ καλό νερό. Την πηγή σας τη δείξαμε και από το ξενοδοχείο πριν, τώρα θα τη δείτε και από εδώ.
Αυτοί ήταν οι Escapers και για αυτό το επεισόδιο. Ελπίζουμε να δραπετεύσατε και εσείς μαζί μας. Μην ξεχνάτε να μας ακολουθείτε στα social media για να παρακολουθείτε ό,τι δεν δείχνουν οι κάμερες, να κάνετε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube και να ενεργοποιείτε τις ειδοποιήσεις για να βλέπετε πρώτοι όλα τα νέα επεισόδια. Τέλος, τρέχουν οι διαγωνισμοί για το διήμερο στους Δελφούς και το τετραήμερο στο Γαλαξίδι. Τα λέμε στο επόμενο.